Ρε μαμά, τόσο καιρό να μην έχετε πάει στο μουσείο. Ήρθες, κοριτσάκι μου. Πεινάς. Μπα. Να σου φτιάξω κάτι να φας. Μαμά! Δεν είναι αυτό που νομίζω. Όχι, ναι. Είναι. Αλλά δεν είναι από πρώτη. Θέλω να πω ότι... Δεν σκόταψε και έπεσε πάνω σου. Κάπως έτσι. Σήκω. Σήκω και εξαφανίζεσαι από το μέσα. Λες μου, φύγε. Σήκω και φύγε. Νόσου. Έτσι μου μιλάνε έτσι τους φιλοξενούμενους. Α, δεν ήξερα. Δεν είμαστε όλοι τόσο φωτικοί όσο εσύ. Συγγνώμη. Τι να σου πω. Ήπιαμε πολύ και... Και έγινε αυτό που έγινε. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί σε πήρεψε τόσο πολύ. Ρε μάνα, ακούς τι λες. Εγώ σε περίμενα για πιο προοδευτική. Εσύ δεν μου λέγες τόσο καιρό Να βρω κάποιον να με ξαλαπικάρω, πώς θα λέγες. και βρήκες τον Άλαν. Γιατί, επειδή είναι μικρός. Στο κάτω της γραφής να τον παντρευτώ κιόλας. Εσένα ο Μπαρμπαντάνος σε περνούσε 5 δεκαετίες. Αυτός λες να είναι ο λόγος. Τότε τι. Ο Άλαν είναι το αγόρι μου, μαμά. Είμαστε μαζί 3 μήνες. Αυτός με βοήθησε να ξεπεράσω τον Μπαρμπαντάνο. Ρε γλέντια. Ελισάβετ, κόφτο. Τότε γιατί σου είχε πει πως ήταν φίλοι. Αν δεν μου το είπε. Δεν μου το είπε. Εγώ το συμπέρανα. Πες μου, ντε. Δεν τους είχα δει ποτέ και σε καμία τρυφερή περίπτωση. Ως φαίνεται τις κράτησε όλες για σένα. Να σου πω, Ρινάκη. Πλάκα. Δεν έχεις αφήσει τεχνό για τεχνό στην πιάτσα. Κύριε, συγχώρεσέ. Εμένα μπορεί να συγχωρήσει ο κύριος. Δεν κουτούποσα εγώ το πήλο της κόρης μου. Ελισάβετ, σταμάτα. Έλα, σταμάτα, τι καταλαβαίνεις και εσύ τώρα. Να τη βοηθήσουμε ήρθαμε, όχι να τη στείλουμε σε μοναστήρι. Ναι, δίκιο έχεις. Πάντως, καλό κουμάσι και ο Εγγλέζος. Η Εύα μου από τότε έχει να μου μιλήσει. Την παίρνω τηλέφωνο και μου το κλείνει. Μέχρι και γράμμα της έστειλα. Και γύρισε πίσω. Σφραγισμένο με την ένδειξη παραλήπτης άγνωστος. Κατάλαβες. Το παιδί μου έγινε άγνωστος. Και εσύ, αγνώριστη. Βγάλτε αυτά τα σκουτιά πια. Καλά σου λέει, για σύνελθε λίγο. Που σε εκμεταλλεύεται ο ένας και ο άλλος το όνομα της φιλανθρωπίας. Κανείς δεν με εκμεταλλεύεται, θέλω και προσφέρω. Και αυτό το πράγμα δεν έχει καμία σχέση με το ότι η Εύα μου δεν μου μιλάει. Καλά. Ίσως και να έχει. Λίγη. Σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό το ζουνάκο σου. Μην είσαι πολύ σκληρή γυναίκα και τουλά. Σε παρακαλώ. Μην το κάνεις αυτό ρε στον αρκουδάκο σου. Σε παρακαλώ, μην το κλείσεις το ζουνάκο σου. Μην το κλείσεις. Μην το... Μιλάμε για μεγάλη κατάδια. Ακούγες. Πάντα. Και φράνθηκαν τα ότα μου. Τι ρεζίλια για να φτάνει, Ζουζουνάκο. Μ' αρέσει με κοροϊδεύουν την Ξαρτύπη. Δεν το ξέρεις ρε εσύ. Ό,τι κοροϊδεύεις το λούζεσαι. Παράτησε εκεί με χάλια. Καλά πλάκα μας κάνεις. Εσύ δεν παρακαλάγες να γίνει ένα θαύμα να την ξεφορτωθείς την κετούλα. Εντάξει, παρακάλα. Αλλά τώρα που είναι το θαύμα και την ξεφορτώθηκα, εσύ μου έρχεται να ανέβω στην ταράτσα να πηδήξω από κάτω. Καλά, μην κάνεις έτσι, παιδί μου. Μόλις μεγαλώσεις θα σου περάσει. Σταμάτα ρε εσύ, δεν έχετε το γονατό μου. Η γυναίκα μου με παράτησε. Αφού να φανταστείς το βράδυ, πηγαίνω στο κρεβάτι στη δικιά της τη μεριά. Στη γούβα που άφησε το κορμάκι της. Ποιο κορμάκι της, δεκακομύρι, ποιο κορμάκι της, που έτσι και γεμίσει στη γούβα που άφησε, έχει τη λίμνη Βιστονίδα στο κρεβάτι σου. 250 κιλά ήταν η κετούλα μας. Για μένα είναι η Κλόντια Σίφερ, είναι η Σλεραρίκοβα, είναι η Μόνικα Μπελούτσι. Ναι, συμφωνώ. Όλες μαζί αυτές. Τι να σου πω, ρε. Έλα, ετοίμαζε κάτι ελαφρύ να πάρω για έξω. Κάνα σουτζουκάκι, κάνα γαρντουμπάκι, κάνα σκουμπρί, έτσι, ένα πράγμα. Γρήγορα γιατί με περιμένει η άλλη. Δεν μου λες, αυτός ο Ζορμπάς ακόμα έκλειστος είναι. Ναι, και αυτός είναι με δικαστική απόφαση έκλειστος. Εμείς όμως. Και που σε βάλε και μια νταμιτζάνα έτσι με εμφιαλωμένο νερό. Πυρνάβου. Της φωτιάς. Άστο, να περιμένουμε και τον άλλο να κατέβει. Ένα φέρει το ποτήρακι. Έλα ρε παιδί μου. Εντάξει, να σου πω. Ο μικρός ξεράθηκε, το μαράκι δεν έχει γυρίσει ακόμα μια χαρά. Ωρε μάνα μου. Στο δικό μου δεν πέρα τίποτα. Κανένα, σε έχουν ξαφανιστεί όλοι. Μούγκα στη στρούγκα. Λοιπόν, άντε παιδιά, πάμε να το ξεκινήσουμε για να μην αργούμε. Άστο κάτω. Να κάνουμε μια πρόποση πρώτα. Εντάξει. Κάντε ρε πουλάκι. Εβίβα, αδέρφια μου. Αλίτες πουλιά. Ξανθία καμένη μαραγιά, καλή μας όρεξη. Νικηφόρε. Καλή ελευθερία. Μπράβο, Νικηφόρε, ώστε εδώ συνεδριάζει η λέσχη των βαρελοφράνων. Αμάρε βέτα. Είπες ότι θα πας στη δουλειά και θα αργήσεις. Ναι ρε, ζητά τους και τα ρέστα κιόλα. Τι έγινε κορίτσια, καλά. Θα κάψει γρά και ανάποδα. Μπετροκανάτες. Να φάμε, ούτε να πιούμε δεν προλάβαμε. Επειδή πλάκωσε η βραδινή περίπολος. Για να αργούσαμε λιγάκι και σου λέγα εγώ. Εδώ δες Ξαντήπη μου. Την Άρτα και τα Γιάννενα έχουν παραγγείλει.
Και ό,τι κυκλοφορεί σε τηγανιτό. Δεν μου λες βρε άφηστε τα ψάρια. Τι τα θες και βρωμάει ο τόπος. Δεν ξέρεις ότι είναι και λαχτάρα. Στον ύπνο λαχτάρα. Αλλά δεν φταίει κανείς. Εγώ η ηλίθια φταίω που πέθανα στην πείνα μαζί σου για συμπαράσταση. Ναι, αλλά τώρα έχεις γίνει μια κούκλα. Ευχαριστώ, Ελισάβετ μου. Αλλά τέτοιος είσαι. Τίποτα δεν αναγνωρίζεις. Εσύ τέτοιος. Εγώ δεν αναγνωρίζω ότι είσαι μια κούκλα. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Εντάξει, παιδιά, εντάξει. Πλάκωσε τώρα ο κόσμος, χάλασε τον κόλπο. Άντε, μάγκες, σιγά-σιγά να πηγαίνουμε. Άντε. Και γρήγορα μη σου κόντε. Πάρε και αυτό, να χρησιμοποιεί το είναι. Άντε, να πηγαίνουμε κι εμείς. Φεύγουμε, παιδιά, εμείς. Ρε παιδιά, καθίστε. Ρε βέτα, ρε, ορίστε τι. 2 ώρες έκανα το στόρο στο τραπέζι. Κρίμα είναι. Νικηφόρε, τι καταλαβαίνεις κι εσύ. Το πιο βαρύ πράγμα στη δίαιτα του Μίμη είναι τα βραστά κολοκυθάκια. Και αυτά ανάλατα. Άντε στο καλό. Μη το φας, έφαγα. Δεν μου λες βρε άχρηστε. Δική σου ιδέα ήταν αυτή η μάζοξη, Τι μου, πες, ήταν δική μου ιδέα αυτή η μάζοξη. Τι ήτανε? Ήταν δική μου ιδέα αυτή η μάζοξη, ναι. Ήμουνα σίγουρη λοιπόν. Αυτή η σιγουριά σου. Τέλος πάντων. Θες να κάτσουμε τώρα να τα τσακίσουμε και να πιούμε στην υγεία της εγγόνας μας και της κόρης μας. Κρίμα δεν είναι να πάνε χαμένα. Άντε. Καλά λες βρε Βούργο. Νικηφόρε! Πες μου τι είναι αυτό που ακούω. Πες μου τι είναι αυτό που ακούω πριν πάθω το εγκεφαλικό. Αυτό το... Είναι αυτό. Ναι, είναι αυτό το... Ο Θανασάκης είναι. Του Παύλου μας τον άφησε μια βραδιά να τον κρατήσουμε. Μη μου πεις ότι ξέχασε το παιδί του. Αυτό είναι. Ξέχασε το παιδί του. Μα, βρήκες επιτέλους την πόρτα. Αμάντρα Μαρία, με κοψοχόλια, είναι αστεία αυτά. Με βλέπεις να γελάω. Πού είναι το παιδί? Τι Παυλίτο, δεν πιστεύω να ξέχασες το παιδί στο αυτοκίνητο. Άφρε Μαρία, με αυτήν την καγυποψία σου πλάκα έχω πάθει. Μα είναι δυνατόν εγώ να ξεχάσω το Θανασάκι στο αυτοκίνητο. Ωραία, εκεί πού είναι? Σε καλά χέρια. Σε πολύ καλά χέρια. Ναι. Ελισάβετ. Εσύ είσαι τα καλά χέρια. Εντάξει, Ελισάβετ μου, ευχαριστώ, έρχομαι. Τι να σου πω τώρα? Ντροπή σου! Γιατί βρε πουλάκι μου, εγώ το λυπήθηκα το καημενάκι. Εκεί που κοιμόταν ήσυχα δεν ήθελα να το ξυπνήσω. Γιατί θυμώνεις τώρα? Όχι, δεν θυμώνω. Έξαλλη είμαι. Ωραία Μαρία, εγώ σαν καλός πατέρας αυτό που σκέφτηκα ήταν να μην ταλαιπωρηθεί το αγγελούδι μας. Να σου πω. Δηλαδή δεν χάρηκες τώρα που μείναμε λίγο μόνοι μας? Αφού το προσέχει το μωρό η Ελισάβετ. Η Ελισάβετ 2 παιδιά έχει μεγαλώσει. Ποια 2? Την Ναταλίτσα και τον Νικηφόρο. Δεν έχουν Παυλίτο, ωραία παιδιά. Παυλίτο, φύγε, με έχεις φέρει ως εδώ. Ως εδώ με έχεις φέρει. Κι άλλο ένα τέτοιο να μου κάνεις, παίρνω το γιο μου και πάω να μείνω με τον παπά μου. Έλα εδώ ρε Μαρία, καράκι. Έλα εδώ ρε πουλάκι μου. Να, ηλίθεια. Μα είναι δυνατόν να ξεχάσει το ίδιο στο παιδί? Έλα, εγώ είμαι. Στο δίνε. Μου έχεις εσένα. Εγώ είμαι, σου λέω. Ποιος ήταν τέτοια ώρα, μωρέ? Πω, αδερφέ μου, γυαλιστήρισε. Ρε σαλτάνης Μπενεδικτιάτικα. Μου το ξεκαθάρισε. Αν ξεμητήσω θα μου κόψει τα ποδάρια. Έρχομαι ρε. Εδώ είπε νέο κλανιάρης ολτοδίτους και θα κολλώσω εγώ. Έρχομαι. Τι είναι εκεί φορά? Θα αφήσετε να βγείτε έξω ή το σκάσαμε? Μπες στο διάλογο, καλό που το λίγο. Καλό βράδυ. Έχεις το διάλογο, φύγε από εδώ πέρα, πήγαινε στη μάνα σου μετά και ένας άλλος. Μου λείψατε ρε κολόπεδα. Έλα σαλιάρι. Εσύ γιατί είσαι έτσι, γιατί είναι μουρσου σαν πεκινουά, Γιατί μονίμως την πατάω και με κάνετε ό,τι θέλετε. Έλα τώρα αφού γουστάρεις ρε που της την έφερες βραδιάτικα, δεν γουστάρεις? Έλα, με αφήσαμε τις γυναίκες τώρα 2,5 ώρα τη νύχτα να είμαι έξω και βγήκαμε έξω με πιτζάμε σαν τα σκολιαρόπεδα. Χάσαμε και τον ύμο μας και την αξιοπρέπειά μας. Εσείς χάσατε την αξιοπρέπειά σας, εγώ δεν είχα ποτέ.
Τώρα όμως δεν απέκτησε ρήμα της Κασιαρχείου. Ματσάκο. Βάλε. Έλα για μας. Έρνε. Έλα για μας. Σιγά. Έλα. Τι μωρό που είναι. Αμάν, άναψε το φως του Ελισάβετ. Να τη σβήσω. Έλα, πάρε, πρέπει να φύγω, πάρε. Ξεφτύλα για θρόμος κουβάλεις. Στο διάλο. Πάτσα τα σκατά του Νικηφόρου. Ένα ποτηράκι πίνεις και δεν ξέρεις τι λες. Ωραία, ξέρω εγώ τι λέω. Γλιστράνε και όλο, τι έχει φάει το κολόσκυλο. Έλα για τον δρόμο. Έλα ρε, πάμε. για τον δρόμο. Πάμε, θα φάμε ξύλο. Τι διάλογο. Είναι πάλι ο άχρηστος. Να δεις που θα είναι μπροστά στο ψυγείο, το έχει γονατίσει. Άνα καθή που ξύνεται όλη μέρα. Και σε... Α! Τι έγινε? Μη μου πεις ότι είχες βγει από το σπίτι. Τι διάλογο. Τι βρωμοκοπάει έτσι. Μία ερωτήσεις, έτσι. Και ναι, είχα βγει από το σπίτι. Δεν κατάλαβα, είχα πάει στην αυλή. Γιατί ήθελα να ρίξω κοπριά στα φυτά. Τέτοια ώρα. Ναι, τέτοια ώρα, δεν κατάλαβα, τέτοια ώρα. Λένε ότι η καλύτερη ώρα για την κοπριά είναι όταν πέφτει ο ήλιος. Όταν πέφτει. Γιατί εδώ σε λίγο ξανασηκώνεται. Δεν μου τα λες καλά, δεν μου τα λες καθόλου καλά, δεν μου τα λες. Δεν με πιστεύεις, έτσι. Όχι. Πες το, δεν σε πιστεύω. Στο είπα, Χριστέ μου, δεν σε πιστεύω. Μα το παιδί το λέει, ρε, δεν με πιστεύει, δεν με. Αυτή η καμέλια που έχεις έξω που είναι δίθεν η αγαπημένη σου, ξέρετε, βρε, έχει πάρει την κατοβόλτα και δεν σκέφτηκες να ρίξεις λίγη κοπριά. Εγώ το σκέφτηκα και την πάτησα. Γιατί, τι έγινε. Την πάτησα, την κοπριά, ορίστε. Α, έλα, σωμάτα. Έλα, συχαμένε. Φύγε πλήρη την παντόφλα, σε παρακαλώ, με. Δεν με πιστεύεις. Έλα εδώ, να το δεις. Να το δεις γιατί δεν πιστεύεις. Γιατί να σε πιστέψω, δεν είσαι και το πλέον φεράγγιο άτομο. Με προσβάλλεις τώρα, Ξαντιπούλα μου. Και εσύ με προκαλείς. Γιατί δεν πήγες σε αυτή την τουαλέτα, αλλά προτίμησες την κάτω. Γιατί πήγα, για να μην τραβήξω το καζανάκι και σε ξυπνήσω. Μπουρεκάκι μου. Άσε ξεπλωστά γιατί με τρέμουν και τα πόδια μου. Τρέμουν. Άμα χανιάζεις έτσι και τρέμουν και τα πόδια σου επειδή ανέβηκες μια σκάλα να φωνάξουμε τον γιατρό, βρε μήνυμα. Όχι, αμέσως τον γιατρό. Άσε, δεν είναι μόνο ότι την ανέβηκα τη σκάλα. Την κατέβηκα κιόλας. Όσο να πεις, ένας κόπος είναι. Έλα λίγο. Κάνε χα. Άσε μας ρε μαράκι. Ώρες είναι τώρα δηλαδή να μου πεις ότι βγήκα τέτοια ώρα με τις πιτζάμες μες στη νύχτα και πέρασα και πήρα και το μήνυ και πήγαμε στον Νικηφόρο και τα πιάμε. Ήμαρτον δηλαδή. Τι άλλο παλάβο θα σκεφτείς. Αγάπη μου. Μη στάζω. Καλά, κοιμήσωσαι, δεν ανάγκη να κάνεις τίποτα. Καλημέρα, αγάπη μου, καλημέρα. Έλα, κάτσε, σε έχω φτιάξει πρωινό. Ελάτε να φάμε ένα πολύ ωραίο πρωινό και να ξεκινήσει καλά ημέρα. Η δουλειά μας προσκαλεί και χρειάζεται φαΐ. Ελάτε, περάστε. Μπαμπά μου, είσαι καλά. Μια χαρά, είμαι βράκος είμαι. Λοιπόν, καθίστε να φάμε και μετά να πάμε στο εργοστάσιο για θα έρθω μαζί σας να κλείσουμε τον ισολογισμό. Όσο μας πάρει. Βράδυ, πρωί, όσο πάει. Μα δεν είναι ημέρα ισολογισμού, πατέρα. Τι είναι ο ισολογισμός? Ο ισολογισμός είναι ένας συνοπτικός πίνακας που παρουσιάζει την κατάσταση της επιχείρησης. Μπράβο, Παραγκατάκι μου, το ξέρεις, παιδί μου. Αγάπη μου. Λοιπόν, δεν είναι σήμερα η ημέρα. Εγώ θα έρθω να το κλείσουμε πάντως. Γιατί πρέπει μπαμπά μου να κουράζεις άδικα. Κείμωνα. Εντάξει, πατέρα, το πιάσαμε το υπονοούμενο. Ψάχνετε για δικαιολογία για να το σκάσετε από το σπίτι. Μπράβο, Βλάκη μου, βουλωμένο γράμμα διαβάσεις. Λοιπόν, συμφωνεί. Εννοείται. Αλλά, κατάλαβα. Θα μου κοστίσει πολύ αυτή η εξυπηρέτηση. Ας όψε τι ανάγκη. Βρε Ειρηνάκη μου, γεια στα χέρια σου. Τι καφές είναι αυτός? Καιρό είχα να πιω τέτοιο καφέ. Τον πήρα από ένα μαγαζάκι εκεί δίπλα στην Αγία Ειρήνη τη Χρυσοφαλάτου. Τον αλέθουν επιτόπου. Α, επιτόπου. Είπα κι εγώ. Γιατί είναι θεία γεύση. Βρε Ειρηνάκη μου, συγγνώμη, δεν μου πέφτει λόγος δηλαδή, αλλά τι πετριά είναι αυτή τώρα τελευταία με τις εκκλησίες και τα μοναστήρια? Όχι και πετριά. Εμένα με ευχαριστεί να προσφέρω και να προσεύχομαι. Μου δίνει χαρά. Άλλωστε τι χαρές έχω εγώ τώρα στη ζωή μου. Όχι, τι χαρές. Γιατί λίγες χαρές μας δίνει η κόρη μας. Εγώ τρελάθηκα από τη χαρά μου όταν έμαθα το παιδί μας πήρε το μεταπτυχιακό του. Τι? Το μεταπτυχιακό πότε? Εδώ και ένα μήνα. Καλά, συγγνώμη, δεν μιλάτε στο τηλέφωνο, δεν στο είπε? Ναι, μου το είπε, πως δεν μου το είπε. Και δεν μου το είπε. Χθες το βράδυ γι' αυτό μιλάγαμε. Αλλά κι εγώ ένα μυαλό έχω, τι να σου κάνω. Είχα να κάνω και τα πρόσφορα αύριο. Ξημερώνει το Αγίου Αρτεμίου. Μεγάλη χάρη του Παναγία. Μεγάλη χάρη του Παναγία μου. Ειρηνάκη μου, ξέρεις. Συγγνώμη, αλλά